Σήμερα θα κάνουμε και άλλο ελληνικό βίντεο ότι μου το ζητήσατε εσείς πάλι. Μου έστειλατε πάρα πολύ ότι θέλετε να το συνεχίσω στα ελληνικά, πιο ωραίο, με καταλαβαίνετε παραπάνω. And the question of the day είναι τι σας δει εσάς προσωπικά κίνητρο κάθε μέρα να ξυπνάτε και να δουλεύετε πιο σκληρά τους στόχους σας, είτε απλώς να ξυπνάτε. Τι σας ξυπνάει κάθε μέρα να είσαστε πιο δημιουργικοί, να ακολουθάτε και να κάνετε τι σας κάνει εσάς χαρούμενο. Μην αφήνετε το ξυπνητήρι σας να καθορίζει τη ζωή σας. Δηλαδή, κάθε φορά που το βάλουμε, αντιμετωπίζω και εγώ το ίδιο πρόβλημα. Βάλω το ξυπνητήρι, παίζει το πρωί και βάλω άλλο 10 λεπτά. Άλλο 10 και περνά έτσι η ώρα. Το μήνυμα είναι ότι μην αφήνετε τη ζωή σας να περνά έτσι εύκολα. Ξυπνήστε λίγο 5 λεπτά πιο νωρίς. Κάνετε κάτι πιο δημιουργικό. Κάνετε κάτι που θα σας κάνει εσάς χαρούμενος. Είτε θα σας πάρει ένα βήμα πιο κοντά στο στόχο σας. Μην αφήνετε το ξυπνητήρι κάθε πρωί να καθορίζει τη ζωή σας. Γι' αυτό ξυπνήστε 5 λεπτά πιο νωρίς, ξυπνήστε 10 λεπτά πιο νωρίς, μετά μια ώρα πιο νωρίς. Μην κοιμάστε, μην χάνετε τη ζωή σας έτσι εύκολα. Καλημέρα ρε Σιαλά. Καλά. Βασικά, επειδή απάντησα σας προηγουμένως στην ερώτηση τι μου διακίνητρο εμένα κάθε μέρα να δουλεύω το στόχος μου, είπα να ρωτήσω και άλλα άτομα να δούμε τι what motivates them as well. So, μας απαντήσει η Παν. Hi! Okay. Μην αντρέπεσαι απλώς. Να το κάνεις edit φαντάζομαι. Ναι, φυσικά. Λοιπόν, τι με κάνει motivate? Κάθε μέρα να δουλεύεις για σένα πιο σκληρά είτε ακόμα να σηκωθείς από το κρεβάτι σου και να κάνεις τούτα που κάνεις. Το λοιπόν, κάνει με πολλά motivate να κάνω τον κόσμο να γελά. Νομίζω ότι το χιούμορ μου είναι που τα δυνατά μου τα στοιχεία και αρέσκουν πάρα πολλά. So, even if I'm having a bad day, if I make someone laugh, then the day has been accomplished, basically. Και είναι ένας από τους λόγους που σκέφτομαι να κάνω stand-up comedy, αλλά αγχώνουμε επειδή έχω λίγο stage fright, so δεν το κάνω ακόμα. Αλλά ναι, this is what motivates me, making people smile. So, μόλις τελείωσαμε το internship, έχω ακριβώς 5 λεπτά να μπορείς στο σπίτι μου να αλλάξω, να πάω στην άλλη στάση, βασικά να πιω το λεωφορείο. Ας ελπίσουμε και να προλάβω να μην περιμένω κι άλλα 45 λεπτά στην άλλη, να πάω στην άλλη δουλειά. Αρέσκει μου κάθε φορά που κρατώ την κάμερα και μιλώ έτσι μες στον δρόμο. Οι άνθρωποι νομίζω είμαι ένας καθυστερημένος και δεν ξέρω, συμπεριφέρονται πολλά διαφορετικά. Τώρα να δείτε και εσείς ένα λεπτό, να σας δείξω. Είδατε και εσείς ότι κάθε φορά το γίνεται. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάθε φορά αν φορώ τα ρούχα μου που μου αρέσκουν εμένα, βασικά τούτα, jeans και ξέρω εγώ, νιώθω πιο ελεύθερα να κάνω τα vlogs μου στον δρόμο. Με κόφτει τι θα πει κανένας, αλλά μόλις βάλω τα ρούχα της δουλειάς, τα μαύρα, πέφτει αυτοβίδηση μου, δεν ξέρω γιατί. Που το internship που πάω τώρα βασικά κατάλαβα ένα πολύ σημαντικό πράγμα στη ζωή. Καμιά ιδέα δεν είναι ηλίθια ιδέα. Επειδή που μια ιδέα μπορεί να δημιουργηθεί άλλη ιδέα και να φτάσει στο τελικό βήμα που χρειάζεσαι εσύ. Αύριο νομίζω θα αντιθώ με jeans και ξέρω απλώς θα αντιθώ απευθείας με τα ρούχα της δουλειάς της δεύτερης για να μην πηγαίνω και έρχομαι σπίτι να φεύγω που για με απευθείας να μείνω στη δουλειά, να μην χάνω χρόνο. Κάθε μέρα η ώρα 12 τούτη είναι η κίνηση που γίνεται πάντα, χαμός. Στο επειδή δεν πρόλαβα να φάω σπίτι επειδή πρέπει να φύγω να αλλάξω από την πρώτη δουλειά σε πάω στην Ερτουδαμέ. Πιάσα φάει μαζί μου Σολομό, Ρίζι, Κοντόπουλο. Να ήρθα να ξημαρίσω σε καλά. Μην αντρέπεσαι ρε. So, για μένα η κανονική μου δουλειά, η δεύτερη που πάω συνέχεια. Το λοιπόν να κάνω το βίντεο ακόμα πιο ενδιαφέρον. Είπα να ρωτήσω και άλλα άτομα τι τους διούν κίνητρο κάθε μέρα, είτε για το στόχο τους είτε στην καθημερινότητα τους. So, να ρωτήσουμε εδώ. Πες μου τι σου διά κίνητρο εσένα σαν έναν άνθρωπο κάθε μέρα. Το κίνητρο μου είναι να ξυπνώ το πρωί, να έχω την υγεία μου για να μπορώ να δουλεύω και να κάνω τσίνα που θέλω. Ωραίος. Τούτο, κάθε άνθρωπος πρέπει να ξέρετε έχει διαφορετικά κίνητρα. Γι' αυτό θέλω να γράψω και εσείς μες στα comments που κάτω τι σας διά εσάς κίνητρο κάθε μέρα. So, μόλις σας σχόλασα, αλλά πριν να φύγω ήρθα να ρωτήσω ακόμα ένα άτομο τι του διά κίνητρο κάθε μέρα. So, Σπύρο μου, πέτους τι σου διάζει ένα κίνητρο κάθε μέρα στη ζωή σου. Μην αγχώνεσαι ρε, σαν πως και μιλάς μαζί μου. Ο Δήμο Σέντζιου. Μπορώ να σε ευκάλω? Ναι. Με παίρνεις τώρα? Ναι ρε. Για να κάνουμε πάλι την ερώτηση. Τι σου διάζει ένα κίνητρο κάθε μέρα στη ζωή σου, είτε να ξυπνάς είτε γενικά στη ζωή σου? Κοίταξε, το κίνητρο, είναι πολλά τα κίνητρα, δεν είναι μόνο ένα. Δηλαδή, να
σηκώνομαι το πρωί και να ζω το κάθε λεπτό, την κάθε στιγμή. Είτε είναι καλή η στιγμή, είτε είναι κακή η στιγμή. Να νιώθω, να αισθάνομαι, να μιλάω, να βλέπω, ένα χαμόγελο. Όλα αυτά είναι κίνητρα για μένα. Και ακόμα μια ερώτηση. Ναι. Εσύ που είσαι πιο μεγάλος που μένα, μια συμβουλή που να δώκες σε πιο μικρή ηλικία σε εμάς, ας πούμε, ποια θα ήταν? Να προσπαθήσουν τα νέα παιδιά να είναι ο εαυτός τους και να κάνουν πλέον πράγματα που τους αρέσει και όχι να μιμούνται πράγματα από τους άλλους. Γιατί έχουν πάρα πολλά τα οποία βλέπουν, τους φορβανδίζουν δηλαδή από πάρα πολλές πλευρές. Ναι, συμφωνώ. Οι παραπάνω στην ηλικία μου προσπαθούν να κοπάρουν άλλους να είναι ευτυχισμένοι με τον τρόπο τους. Να προσπαθήσετε να είσαστε εσείς ευτυχισμένοι με τον τρόπο σας, να είσαστε ο εαυτός σας και να ξυπνάτε κάθε μέρα με έναν κίνητρο να είσαστε εσείς πιο ευτυχισμένοι στη ζωή σας. Πρώτα απ' όλα η υγεία. Έτσι. Thank you, ρε. Άντε. Άρεσε μου πάρα πολλά η ερώτηση, η απάντηση του Σπύρου βασικά. Θα προσπαθήσω να κάνω παραπάνω φάσεις βίντεο να ρωτώ και γνώμη των άλλων ανθρώπων. Αν θέλετε εσείς που με βλέπετε να απαντήσετε σε μερικές ερωτήσεις που θα κάνω στο μέλλον, απλώς γράψτε μου κάτω στα comments, γιατί τούτος ο στόχος, ότι να μεταδώσω ένα μήνυμα ότι δεν χρειάζεται λεφτά να πετύχεις. Και τούτο που εννοώ ότι ακόμα και που να πληρώσετε και το ρεύμα σας, είτε να αγοράσετε φαΐ, πάλι δεν είσαστε ευτυχισμένοι. Παραπάνω τούτο που κάνουν, ότι είπαμε ότι καλά ρε, είναι τέλος κάποιος μπορεί να ζήσει που μπορεί να πληρώσει είτε το ρεύμα ή κάτι. Ακόμα και να πληρώσεις το ρεύμα, είτε να πιάσεις να αγοράσεις φαΐ, τέλος της μέρας δεν είσαι ευτυχισμένος. Νουλά εδώ, αν καταφέρεις να είσαι ευτυχισμένος εδώ μέσα, μπορείς να είσαι ευτυχισμένος και χωρίς λεφτά. Ακόμα και να έχεις τα λεφτά, οι παραπάνω δεν είναι ευτυχισμένοι. Έγινε ατύχημα άλλο πως να είναι, του μπαρεντού αυτοκίνητο, το άλλο τζαμέ, το ατύχημα, δεν ξέρω. Προσπάθησα να ρωτήσω και τον λεωφορεάτσι το κίνητρο του, αλλά δεν δέχτηκε να απαντήσει. Πάω περίπτωρο τώρα να πιω κάτι να πιω και να δω αν δουλεύει ο Αγγελής, να το ρωτήσω εκείνον ποιο είναι το κίνητρο. Βασικά οποιοσδήποτε και να στο περίπτωρο να το ρωτήσω να δω αν τι να μου πει. Μπορεί να μην δεχτώ να το να δω. Είπα ότι θα ρωτήσω οποιοσδήποτε και να στο περίπτωρο, να μην ήταν ο Αγγελής βασικά και δεν ήταν ο Αγγελής. Θα ρωτήσω τον όνομα σου? Πέτρος. Πέτρος, thank you ρε Πέτρο. Θα ρωτήσω τον Πέτρο να δούμε τι απάντησε μας δώσει και μετά να ρωτήσω τη μάνα μου. Πέτρο, μπορείς να μου πεις τι σου διακίνητρο κάθε μέρα στην ζωή σου? Πού ξυπνάς ή διαρκέσαι το λέω οτιδήποτε? What motivates you? My family, my children. Wow. That's an easy answer. Wow. That's all the motivation I need. Family και υγεία, η καλύτερη απάντηση που ακούσα σήμερα σε ώρα τώρα. Family, υγεία είναι το ίδιο πράγμα σήμερα. Επειδή εσύ νοιάζεσαι για την οικογένεια σου για να είναι healthy. At the end of the day, you've always got your family. Yeah. Everything else comes and goes. Thank you a lot, ρε. Δεν το περίμενα να μου πεις ναι, αλλά thank you. Αν εθωρούσε ο εαυτός μου 6 μήνες πριν τι έκανα τώρα, να ρωτήσω ένα άτομο άγνωστο μια ερώτηση που δεν το περίμενα να απαντήσει στο βίντεο και να γελάσει πάνω μου. Ενώ ήταν κάτι που δεν το περίμενα καθόλου, ούτε εγώ να το κάνω. Αλλά thank you, Πέτρο, thank you. Ερώτησα και το λεωφορέτσι μου, αλλά δεν ήθελε να μπει στο βίντεο, δεν πειράζει. Βασικά σήμερα ακούσαμε 3 διαφορετικές απαντήσεις, 4 νομίζω. Υγεία, οικογένεια, να είσαστε ο εαυτός σας. Και εσύ ήρθε η κολλητή μου βασικά, ήρθε σπίτι μου και ήθελα να τη ρωτήσω και το αυτοκίνητο σου, ήθελα να τη ρωτήσω και τούτη τι της διακίνητρο κάθε μέρα βασικά, επειδή δεν θα απαντήσει η μάνα μου λογικά, να μας απαντήσει ήδη τι της διακίνητρο κάθε μέρα στην ζωή της, έλα. Για πάρα πολλούς λόγους που ξυπνάω το πρωί και κάνω κάποια πράγματα. Το πρώτο και το πιο σημαντικό, πιστεύω για μένα, είναι για να μην χάσω τη μέρα μου να είναι άδικα. Για να κάνω κάτι σήμερα να κάνω κάτι που να μείνει. Να είμαι σημαντική κάπως. Ή για τον εαυτό μου, να κάνω κάτι καλό, ή για τους άλλους, ή για την οικογένεια μου. Κάτι, επειδή ήδη άρχισα να νιώθω ότι ως τώρα είμαι 20 χρονών και
βλέπω, κοιτάω πίσω και καταλάβω ότι έχασα πάρα πολύ χρόνο στα ειδικά πράγματα και τώρα το πρωί που ξυπνάω καταλάβω ότι κάθε μέρα πρέπει να κάνω κάτι σε μια εβδομάδα, σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο, να μην μετανιώσω για ούτε ένα λεπτό για ούτε 5 λεπτά τι έκανα, ότι έχασα ή κάτι δεν έκανα, τι έφυλα. Και που κοιτάω και καταλάβω ότι ακόμα δεν είμαι εκεί που θέλω να είμαι, ότι σήμερα πρέπει να κάνω κάτι, να είμαι ένα βήμα πιο κοντά στους στόχους μου. Πριν να κλείσω, έχω ακόμα ένα άτομο να πιάω τηλέφωνο να ρωτήσω. Το πιο σημαντικό της μέρας, ο κύριος Πανός. Θέλω να ακούσω την απάντηση του. Τώρα να πιάω τηλέφωνο μου να πάω σπίτι. Φιλούι. Ρε. Είσαι live video, είσαι μες στο βίντεο μου και θα σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Άντε ρε φίλε, άντε κανένα. Τι σου διακίνητρο κάθε μέρα να κάνεις τούτα που κάνεις? Τι μου δίνει κίνητρο κάθε μέρα? Ναι, θέλω να ακούσω την απάντηση σου. Απάντησαν 6 άτομα ως τώρα. Επειδή επέρασα τεράστιο σωματικό και πνευματικό πόνο όταν στερήθηκα την υγεία μου σε πολύ μεγάλο βαθμό, που κόντεψα στο θάνατο, και επειδή έζησα κάτι το οποίο δεν εύχομαι στον χειρότερο μου εχθρό, παρόλο που έχω εχθρούς, μόνο φίλους έχω, σε εισαγωγικά φίλους, άσχετο να μην ξεφεύγουμε. Επειδή πέρασα αυτόν τον πόνο ρε φίλε, ξέρω ότι τα πράγματα που ανησυχούν τον πλήστον κόσμο είναι μαλακίες, ας πούμε, και σταμάτησα να ασχολούμαι με μαλακίες. Έχω τούτον τον πόνο του παρελθόντος να μου διά το motivation, ότι πρέπει να ψάξω κάπου πιο βαθιά. Να ψάχνω καθημερινά να βρω την ουσία. Κατάλαβα. Με απλά λόγια, φίλε. Επειδή αν ξεκινήσω να σου μιλώ τώρα, να μιλώ για μισή ώρα να σταματήσω. Κατάλαβα. Thank you ρε, thank you. Thank you για την απάντηση. Είμαι live τώρα ή να μπω στο vlog? Θα μπει στο vlog και το vlog θα πάει viral για την Κύπρο. Λαλούσω το. Κάμε το share σε παρακαλώ που να το δεις. Ξυπνάτε, Σέρτζιο Πομπέσκου, ξυπνάτε. Guys, που να το δείτε και εσείς, σας παρακαλώ, κάμε το και εσείς share. Και επειδή θέλω να κάνω spread το μήνυμα, μην χάνετε την ώρα σας. Πού το σκέφτηκες τον αυθορμητισμό, να πετύχεις τον αυθορμητισμό? Πολλά ωραίο, άνσε μου. Ναι, είναι ωραίο πράγμα. Να σε κλείσω. Μπράβο φίλε, well done, respect. Ένα λεπτό, περίμενα να κλείσω το vlog μου. So guys, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι είδαν το βίντεο στο τέλος, επειδή είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το βίντεο έτσι όπως το έκανα. Θα κάνουμε και άλλα παρόμοια έτσι βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που είδατε το βίντεο στο τέλος. Εύχομαι σας τα καλύτερα κάθε μέρα στη ζωή σας. Και βάλτε ένα χαμόγελο πάνω στο πρόσωπο σας, γιατί είναι επιστημονικά αποδειγμένο ότι αν βάλετε ελάχιστον χαμόγελο πάνω στο πρόσωπο θα είσαστε και εσείς πιο ευτυχισμένοι. So, I'll see you tomorrow where no one can stop us from achieving our goals. I love you all. Peace.